Καλησπέρα φίλες και φίλοι του Αργό Web TV. Είμαι η Μαρία Αρσενίου στην εκπομπή «Πιστεύεις ή γνωρίζεις?». Σήμερα έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Θα μιλήσουμε για την πολιτιστική μας κληρονομιά. Αυτή την κληρονομιά που με πολύ κόπο οι πρόγονοί μας άφησαν στα χέρια μας. Λέω με πολύ κόπο γιατί αυτή η πολιτιστική κληρονομιά κυνηγήθηκε και κάναν ό,τι μπορούσαν για να αποκοπεί ο Έλληνας από αυτήν. Όμως παρόλα αυτά την φτάσαμε μέχρι σήμερα. Το θέμα είναι τι κάνουμε σήμερα, γιατί σήμερα τα πράγματα φαίνονται να είναι ακόμη πιο δύσκολα. Τι κάνουμε σήμερα για να την μεταδώσουμε στα παιδιά μας. Αυτήν τη συζήτηση δεν θα την κάνω μόνη μου, έχω και πάλι καλεσμένο μαζί μου τον κύριο Κύρου Σπύρο, υποψήφιο βουλευτή με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, που ήταν ξανά στην εκπομπή μας και συζητήσαμε πάλι για τα θέματα της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Καλώς ήρθατε κύριε Κύρου στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα κυρία Αρσενίου, είναι τιμή μου που για άλλη μία φορά είμαι και στην εκπομπή σας, αλλά θα μιλήσουμε για τόσο σοβαρά θέματα που αφορούν τον πολιτισμό μας. Ναι, τον πολιτισμό μας, τον πολύπαθο πολιτισμό μας, διότι όπως είπα και στην εισήγησή μου, κυνηγήθηκε πάρα πολύ. Προσπαθήσαν να αποκόψουν τον Έλληνα από την ιστορία του, από την πολιτιστική του κληρονομιά, εμφυτεύοντάς του άλλες ιδέες και άλλα πρότυπα. Το θέμα είναι ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει, γι' αυτό και μέχρι σήμερα αναγνωρίζουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Το θέμα είναι όμως ότι σήμερα που βλέπουμε να αλλοιώνονται τόσο πολύ οι αξίες, τι κάνουμε εμείς για αυτήν την κληρονομιά? Θα την μεταφέρουμε, θα καταφέρουμε να την μεταφέρουμε στα παιδιά μας? Βλέπουμε να απαξιώνεται. Βεβαίως. Κυρία Αρσενίου, έχουμε κάνει και παλιότερα εκπομπές, όπως και εσείς είπατε, και όχι μόνο για πολιτιστικά θέματα, αλλά και για οικονομικά θέματα, και σε κάποια από αυτές τις εκπομπές αποδείξαμε με βάση στοιχεία και νόμους πως η επέσχυτη κομματοκρατία που έχει τη διοίκηση της χώρας στα χέρια της εδώ και 200 χρόνια μας αποκρύπτει έναν τεράστιο πλούτο που σε μετρητά χρήματα που είναι σε όλες τις τράπεζες της Ελλάδος σε 14 λογαριασμούς. Είπαμε στην εκπομπή τότε το ύψος αυτών των χρημάτων ανέρχεται στο ηλικιώδες ποσό των 953 εκατομμυρίων δολαρίων και προέρχονται όλα αυτά από τη συμφωνία του Μπρέτον Γουτς ΦΕΚ Α315 του 1945, αναγκαστικός νόμος 766. Αυτή την απόκρυψη του τεράστιου πλούτου, αν και τον υπογράφουν κάθε χρόνο στους παγκόσμιους ισολογισμούς της Παγκόσμιας Τράπεζας όλοι οι αξιωματούχοι μας, δηλαδή την υπογράφουν κάθε χρόνο ο εκάστοτε πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο εκάστοτε υπουργός οικονομικών και ο πρέσβης μας στον ΟΗΕ. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν τον τεράστιο πλούτο μας τον έχουν κρύψει εδώ και 75 χρόνια και με πρόσχημα ένα υποτιθέμενο χρέος ξεπουλάνε την πατρίδα μας και εξαθλιώνουν τους Έλληνες πολίτες. 2,5 εκατομμύρια Έλληνες, κυρία Αρσενίου, ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Μάλιστα. Σήμερα λοιπόν θα συνδέσουμε την απόκρυψη αυτού του τεράστιου πλούτου με την απόκρυψη, απαξίωση και καταστροφή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και των αρχαιοτήτων μας από το ίδιο πολιτικό καθεστώς, από την ίδια επέσχυτη κομματοκρατία που έχει τη διοίκηση της χώρας μας. Και αν ρωτήσουμε, κυρία Αρσενίου, κάθε νοήμον άνθρωπο στον πλανήτη, αλλά και χιλιάδες επιφανείς επιστήμονες σε όλο τον πλανήτη, έχουν αναγνωρίσει τον ελληνικό πολιτισμό ως μοναδικό τεράστιο πολιτισμό, το οποίο είναι και άξιος θαυμασμού για όλα αυτά που μας έχει προσφέρει. Συμφωνώ με αυτό που λέτε και πάρα πολλές φορές έχουμε δει διεθνώς άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι Έλληνες, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή είναι Γάλλοι, Άγγλοι ή οτιδήποτε άλλο, να υποστηρίζουν με φανατισμό τη δική μας πολιτική κληρονομιά, σε αντίθεση με εμάς που δείχνουμε μια χαλαρότητα και μια απάθεια γύρω από το θέμα αυτό. Εδώ θέλω να προσθέσω, επειδή είπατε
ότι δεν είναι Έλληνες, θα ήθελα να προσθέσω κάτι. Έλλην είναι το κωδικό όνομα του ανθρώπου. Άρα όπου ο άνθρωπος είναι και Έλλην. Μάλιστα. Άρα βλέπετε όλοι αυτοί που εμείς νομίζουμε ότι είναι ξένοι, μπορεί να είναι και αδέλφια μας και είναι αδέλφια μας. Πάση περιπτώσει, αυτήν την τεράστια κληρονομιά των προγόνων μας, βλέπετε ότι και θα αποδείξουμε ότι υπάρχει μία απαξίωση από το πολιτικό καθεστώς. Για ποιο λόγο όμως συμβαίνει αυτό? Το είπατε στον πρόλογό σας, για να μην μάθει ποτέ ο Έλληνας ποιος είναι πραγματικά. Να νομίζουμε ότι είμαστε οι τελευταίοι της Ευρώπης, οι ζητιάνοι της Ευρώπης, εμείς που δώσαμε με ανητιδιοτέλεια τα φώτα του πολιτισμού σε όλο τον πλανήτη. Στην ουσία δηλαδή θεμελιώσαμε αυτές τις αρχές με τις οποίες λειτουργεί και θα λειτουργήσει ο πλανήτης μας. Δώσαμε όλες τις επιστήμες, την ιατρική, δώσαμε την γεωμετρία, την γεωγραφία, τα μαθηματικά, την αστρολογία, όλες τις επιστήμες. Και όλη η ορολογία βλέπουμε σε αυτούς τους τομείς είναι ελληνικά. Έτσι, από ελληνικές έννοιες. Δώσαμε όλες τις τέχνες, την αρχιτεκτονική, την αγκιοπλαστική, το χορό, τη μουσική, το θέατρο, τη γλυπτική. Σωστά. Και δώσαμε και την ΑΟ γραφή μας, τα σύμβολά μας, τα γράμματά μας και την ελάνια γλώσσα μας, όπου μέσα από τα σύμβολά μας και από τη γλώσσα μας δημιουργήθηκαν και όλες οι άλλες διάλεκτοι και γραφές όλων των άλλων λαών. Διότι και η ελληνική γλώσσα, ξέρετε, είναι και η μόνη ενιολογική. Έτσι λοιπόν, θα ήθελα τώρα, μια και μιλήσαμε για αρχιτεκτονική των προγόνων μας, σας έχω στείλει κάποιες συγκεκριμένες φωτογραφίες. Παρακαλώ, για να δούμε κοντρόλ. όλα αυτά τα απείρου κάλους τεχνουργήματα των προγόνων μας, όπως βλέπουμε εδώ στη φωτογραφία. Αυτός ήταν όπως ήταν ο ναός της Αρτέμιδος στην Έφεσο, ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου. Μία άλλη συγκεκριμένη φωτογραφία που έχω στείλει για να δούμε εδώ. Εδώ είναι ο ναός του Ολυμπίου Διός στο κέντρο της Αθήνας. Μάλιστα. Που σήμερα ξέρετε ότι έχουν μείνει κάποιες Οι στήλες που έχουν έτσι πέσει. και ονομάζονται και στήλες του Ολυμπίου Διός. Και εδώ έγινε ένα δρόμενο πάρα πολύ δυνατό με τον Βαγγέλη Παπαθανασίου. Εδώ δεν έγινε στις στήλες του Ολυμπίου Διός. Στις στήλες του Ολυμπίου Διός, Ναι. που παίχθηκε η μυθοδία. Η μυθοδία, σωστά. Θα μου δώσετε τη δυνατότητα κάποια στιγμή να μιλήσουμε και γι' αυτό. Αμέ, Εδώ βλέπουμε από μια 3D αναπαράσταση στον Ιερό Βράχο της Ακροπόλεως, το ναό του Παρθενώνα, προς τιμή της Θεάς Αθηνάς, και το χρυσαλεφάντενο άγαλμα της Θεάς Αθηνάς. Επίσης, εδώ, από την ίδια 3D αναπαράσταση, είναι το Ερέχθιο και οι Καριάτιδες, όπως προσπάθησαν να το αποτυπώσουν στην αρχική τους μορφή. Ήτανε με χρώμα. Βεβαίως. Αχα. Μάλιστα. Και εδώ βλέπουμε τη γλυπτική μας. Ένα τεράστιο απείρου κάλους γλυπτό είναι η Αφροδίτη της Μήλου, και μία άλλη συγκεκριμένη εδώ είναι η Νίκη της Σαμοθράκης, δύο αδελφές οι οποίες φιλοξενούνται σε ένα ξένο μουσείο στο Μουσείο του Λούβρου. Μάλιστα. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι τα φώτα του πολιτισμού σε όλη την ανθρωπότητα είναι θέμα ελληνισμού. Ναι. Εδώ όμως, κυρία Αρσενίου, γεννιέται και ένα ερώτημα. Αφού πράγματι όλοι οι επιφανείς άνδρες και όλοι οι νοήμων άνθρωποι αναγνωρίζουμε και θαυμάζουμε τη μοναδικότητα του ελληνικού πολιτισμού, ποια είναι τώρα η ανάγκη που δημιουργήθηκε στο πολιτικό καθεστώς να απαξιώνει και να καταστρέφει αυτή την πολιτιστική μας κληρονομιά και τις αρχαιότητές μας, και αυτό να γίνεται και να περνάει με νόμους που ψηφίζονται μέσα στη Βουλή των Ελλήνων. Δηλαδή ουσιαστικά δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο και διοικητικά, ας πούμε, δεν είναι θετική ως προς την φροντίδα της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Αυτό μου λέτε? Ναι, με τα λόγου γνώσεως σας λέω πως όχι μόνο δεν υπάρχει αυτό το νομικό πλαίσιο, αλλά αντιθέτως
κάνουν πράξη ό,τι είναι δυνατόν αντίθετο για να προστατέψουν την πολιτιστική κληρονομιά. Εδώ θα ήθελα λίγο, επειδή διάβασα και μία δήλωση της κυρίας Μενδώνη, που έγινε λίγο πριν 2 μήνες, αν θυμάμαι καλά, που είπε πως η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και προσωπικά ο κύριος Μητσοτάκης εργάζονται αθόρυβα και συστηματικά για την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα στη μητέρα Ελλάς. Που από λάθος τα λένε Ελγίνια μυστήρια. Ο Έλγιν ήταν ο κλέφτης, δεν ήταν ούτε ο κατασκευαστής ούτε κάτι άλλο. Έτσι. Λοιπόν, βέβαια αυτά τα έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές από όλους τους υπουργούς πολιτισμού. Χρειάζεται να θυμίζω και την Μελίνα Μερκούρη, τα έχουμε ακούσει από πάρα πολλούς, αλλά στην πρακτική εφαρμογή όμως δεν έχουμε δει τίποτα ποτέ. Όχι μόνο, εγώ θα κάνω και μια μικρή παρένθεση. Όταν αυτόν τον ιερό βράχο πάμε και τον τσιμεντώνουμε, για ποια επιστροφή μαρμάρων μιλάμε? Έτσι. Δηλαδή, για ποιο λόγο έπρεπε να τσιμεντωθεί για να κάνει επίδειξη μόδας ο Dior? Με προλαβαίνετε στο θέμα, το οποίο θα το δείξω και λίγο παρακάτω. Αλλά είναι πολύ ωραία η κουβέντα, όχι, είναι πολύ ωραία η κουβέντα. Εδώ όμως σήμερα η υποκρισία της Υπουργού Πολιτισμού της κυρίας Μενδώνη είναι και μεγαλειώδης. Γιατί το λέω αυτό? Διότι την ίδια στιγμή που μας λέει ότι εργάζονται για την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα, την ίδια στιγμή, κυρία Αρσενίου, ψηφίζουν έναν επέσχυντο νόμο μέσα στη Βουλή στις 13 του 2020, δηλαδή προσφάτως, πριν 1 χρόνο ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, 11 μήνες. Το 4761, όπου στο άρθρο 48 και στις παραγράφους 13α και 13β τι μας λέει? Μας λέει ότι επιτρέπεται, λέει, η εξαγωγή και ο δανεισμός των συλλογών των μουσείων μας σε ξένα μουσεία για 25 έτη, δυνάμενη, λέει, να ανανεώνεται ανά 5ετία για άλλα 25 έτη, δηλαδή συνολικά 50 χρόνια. Μάλιστα. Εδώ όμως γεννάται άλλο ερώτημα. Δηλαδή, τι μας λέει εδώ τώρα η κυρία Μενδώνη, που ψηφίστηκε αυτός ο νόμος, ότι θα δανείσουμε τον Ερμή του Πραξιτέλη, τον Ηνίοχο των Δελφών, σε ξένα μουσεία για 50 χρόνια. Τότε πώς εργάζεται αθόρυβα για να επιστρέψουν οι αδελφές από το Μουσείο του Λούβρου? Άρα αντιλαμβάνεστε όλη αυτή την υποκρισία. Όχι μόνο υποκρισία, αλλά εγώ θα συνδέσω αυτό που λέτε με κάτι άλλο. Είχε γίνει εκείνη η συμφωνία στο Bretton Woods. Πόσα χρόνια πέρασαν από τότε? 75. Στα επόμενα 15-20 χρόνια οι λαοί είχαν πάψει να γνωρίζουν την ύπαρξη. Επομένως, όταν θα δανειστούν αυτά τα πράγματα, δεν ξέρω ποιος θα νοιαστεί για να τα ξαναφέρει πίσω. Βεβαίως, όταν είναι μετά από 2 γενιές Ελλήνων, ποιος απόγονός μας θα θυμάται ότι αυτά δανείστηκαν? Θα θυμάται, θα είναι οι καταστάσεις διαφορετικές. Είναι πολλά τα χρόνια αυτά. Αλλά και ποιος μας εγγυάται, κυρία Αρσενίου, ότι ακόμη και αν επιστρέψουν, θα επιστρέψουν στην αρχική τους μορφή? Στην αρχική τους κατάσταση. Σωστά. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα επίσης. Βεβαίως. Και αυτό, κυρία Αρσενίου, δεν συμβαίνει για πρώτη φορά. Για να αποδείξουμε τη διαχρονική καταστροφή και απαξίωση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και των αρχαιοτήτων μας, θα πάμε λίγο πίσω, 30 χρόνια πίσω περίπου. Είναι το 1981. Επί Πρωθυπουργίας Γεωργίου Ράλη, κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Όχι ότι έχουμε τίποτα με τη Νέα Δημοκρατία. Έχουμε αποδείξει ότι όλη αυτή η κομματοκρατία είναι μία συμμορία. Απλά αυτό τυχαίνει να είναι εκείνη την εποχή η Νέα Δημοκρατία. Έτσι. Όπου και εκεί ψηφίζονται 2 νόμοι. Ο 1126 και ο 1127. Όπου στον 1127 είναι μία ευρωπαϊκή σύμβαση περί προστασίας των αρχαιοτήτων μας. Όπου στην ουσία στο άρθρο 6 τι μας λέει? Μας λέει πως σεβόμενοι, λέει, την ιδιοκτησία των κρατών στην οποία κείται η πολιτιστική τους κληρονομιά, αυτές όμως είναι, λέει, υποχρεωμένες, άρα και η Ελλάς,
να δηλώσουν αυτήν την πολιτιστική κληρονομιά ως παγκόσμια κληρονομιά. Μάλιστα. Εδώ δηλαδή τώρα... Εάν πρέπει να δηλώσουμε την κληρονομιά μας ως παγκόσμια κληρονομιά, αυτόματα όλοι οι άνθρωποι είναι κληρονόμοι αυτής της κληρονομιάς. Ναι. Άρα όλοι οι άνθρωποι είναι Έλληνες. Ναι, σωστό. Λογικό συμπέρασμα, δεν είναι? Ναι, απλά λέει όμως μήπως γιατί... αυτό αναγνωρίζουν τελικά? Μπορεί, αλλά κοιτάξτε τι λέει παρακάτω. Και για ποιο λόγο λέει να δηλωθεί ως παγκόσμια κληρονομιά? Διότι λέει τα κράτη στην εθνική τους βαθμίδα δεν μπορούν, λέει, να προστατεύσουν την πολιτιστική τους κληρονομιά, οπότε θα πρέπει να συσταθεί μια άλλη επιτροπή για την προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς της κάθε χώρας. Και εγώ, κυρία Αρσενίου, ρωτώ, εμείς ως Έλληνες πληρώνουμε κάθε χρόνο από τον Εθνικό Κορβανά 3,5 δισεκατομμύρια στο Υπουργείο Πολιτισμού ακριβώς για να προστατεύει και να αναδεικνύει την κληρονομιά των προγόνων μας, για να μπορούμε να ερχόμαστε και εμείς σε επαφή με αυτήν? Σωστά. Άρα ποια ανάγκη δημιουργήθηκε να συσταθεί τώρα μια άλλη επιτροπή που αυτή θα προστατεύει την κληρονομιά τη δικιά μας? Η οποία αυτή η επιτροπή ανήκει στην UNESCO και αυτή την επιτροπή την πληρώνουμε πάλι εμείς, διότι το 80% των εσόδων όλων των αρχαιολογικών χώρων στην Ελλάδα πηγαίνουν στην UNESCO. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ τώρα θα ήθελα λιγάκι να δείξουμε επί του πρακτέου αν αυτή η επιτροπή πραγματικά προστατεύει την πολιτιστική μας κληρονομιά. Θα ήθελα να δούμε τώρα κάποιες συγκεκριμένες φωτογραφίες. Εδώ είναι αυτό που είπατε προηγουμένως. Είναι η τσιμεντοποίηση της Ακρόπολης. Παρακαλώ, πού είναι? ίσως... Ωραία. Ναι. Να δούμε λίγο εδώ. Ωραία. Το Υπουργείο Πολιτισμού και η κυρία Μενδώνη δεν μπορεί και δεν θέλει να προστατεύσει την κληρονομιά μας και τον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης και τσιμεντοποιεί μέχρι το ναό του Παρθενώνα τον Ιερό Βράχο. Η επιτροπή της UNESCO πού είναι? Πού ήτανε πραγματικά? Δηλαδή, για να προστατεύσει αυτό το τεράστια αξίας μνημείο μας. Θα έπρεπε να το αναζητήσουμε αυτό. Δηλαδή έγινε σε συνεργασία με την UNESCO. Ποιος ξέρει, είναι μια συμμορία που τα κάνουν όλα μαζί. Αυτό πραγματικά είναι ασύλληπτο που συνέβη. Απορώ πώς μπόρεσε να το κάνει. Να δούμε λίγο και... Έλλειψη σεβασμού της κυρίας που σπούδασε αυτό που υποτίθεται ότι θα έπρεπε να το αγαπάει. Εδώ είναι από τον ιερό γεωδετημένο χώρο του Δίων, στους πρόποδες του Ολύμπου. Μάλιστα. Εδώ βλέπετε την τεράστια καταστροφή του αρχαιολογικού χώρου του Δίων. Και η επόμενη φωτογραφία είναι... Εννοείται με τα... Εδώ. Ναι. Μα είναι πλημμυρισμένα με νερά. Κοιτάξτε εδώ το άγαλμα. Ναι. Ναι. Ενώ θα έπρεπε να γίνουν αντιπλημμυρικά στην περιοχή για να... Μα είναι δυνατόν αυτοί που πάραξαν ένα τεράστιο πολιτισμό να μην είχαν αντιπλημμυρικά έργα και να γινόταν εδώ λίμνη από τα νερά? Ναι. Άρα αντιλαμβανόμαστε και εδώ πού είναι η UNESCO για να προστατεύσει αυτήν τις αρχαιότητές μας. Πραγματικά. Να δούμε και λίγο. Εδώ είναι από τη Θάσο. Μάλιστα. Είναι ο αρχαιολογικός χώρος που ονομάζεται η πύλη του Δία και της Σύρας. Πραγματικά όταν τον επισκέφθηκα για να τον βρω δυσκολεύτηκα πάρα πολύ. Βλέπετε όμως τι ακριβώς αντίκρισα. Μια τεράστια καταστροφή. Τίποτα δεν αναδεικνύεται που να θυμίζει το ελληνικό μεγαλείο, κυρία Αρσενίου. Μάλιστα. Η επιτροπή της UNESCO και του Υπουργείου Πολιτισμού πού είναι? Εδώ βλέπουμε άλλον έναν τεράστιο ναό μέσα στην πόλη μας. Είναι στην πλατεία Αντιγονιδών, ο Παρθενώνας της Θεσσαλονίκης, ο ναός της Αφροδίτης δηλαδή. Μάλιστα, στον οποίο έγιναν ακόμη πιο βάρβαρες. Βεβαίως, εδώ βλέπετε πριν από ένα χρόνο είναι τραβηγμένη φωτογραφία, όλη αυτή την τεράστια καταστροφή, και στην επόμενη φωτογραφία που έχω στείλει, εδώ είναι η αρχή του μπαζώματος του ναού, διότι λέει δεν είχαν τα χρήματα για να τον αναβιώσουν, να τον προστατεύσουν. Αν είναι δυνατόν και τον θάψανε. Βεβαίως. Ναι, αλλά εμείς έχουμε αποδείξει ότι τα χρήματα τα υπογράφουν λόγω της συμφωνίας του Bretton Woods όλοι οι αξιωματούχοι. Άρα όλοι γνωρίζουν ότι υπάρχουν.
Μάλιστα. Άρα εδώ τώρα αντιλαμβανόμαστε όλοι, κυρία Αρσενίου, ότι αυτή η επέσχυντη κομματοκρατία που έχει τη διοίκηση της χώρας μας εδώ και 200 χρόνια είναι μία συμμορία η οποία νομοθετεί νόμους μόνον ενάντια στον Έλληνα πολίτη, είτε αυτό είναι σε οικονομικό επίπεδο, είτε είναι σε πνευματικό επίπεδο, είτε είναι στο επίπεδο των αρχαιοτήτων μας, των απείρου κάλους, δηλαδή αποτυπωμάτων που μας άφησαν ως κληρονομιά οι πρόγονοί μας. Κύριε Κύρου, αυτά συμβαίνουν δυστυχώς στην πατρίδα μας. Δεν υπάρχει σεβασμός, δεν υπάρχει διάθεση για την πολιτιστική κληρονομιά. Εξάλλου βλέπουμε και διάφορες διαδηλώσεις και πράγματα τα οποία καταφέρονται ακόμη και στο όνομα Έλληνας κλπ. Θα ήθελα να μου πείτε, στη δική σας περίπτωση, πολιτεύεστε με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Τι σχέδια, τι προβλέπετε στις προγραμματικές σας δηλώσεις όσον αφορά την πολιτιστική μας κληρονομιά? Όλα αυτά στα οποία αναφερθήκαμε. Βεβαίως. Θα ήθελα μόνο λίγο, κυρία Αρσενίου, να κάνω μια τοποθέτηση και να δώσω μια πληροφορία σε όλους τους Έλληνες πολίτες. Παρακαλώ. Ότι από το 2015 έχει μπει σε λειτουργία η νομική πλατφόρμα εκπροσώπησης του έθνους των Ελλήνων με βάση τον Άριο Πάγο, αριθμός πρωτοκόλλου 6199, στις 4 Σεπτεμβρίου του 2015, η Ελλήνων Συνέλευσης. Η πλατφόρμα λοιπόν της νομικής εκπροσώπησης του έθνους των Ελλήνων υπάρχει. Εκεί όλοι μαζί οι Έλληνες ενωμένοι θα πάρουμε τη διοίκηση της χώρας στα χέρια μας για να πάρουμε και τα δικά μας και τα δίκαιά μας πίσω. Μάλιστα. Εδώ όμως, επειδή με ρωτήσατε και για τις προγραμματικές δηλώσεις, θα σας πω ότι υπάρχει μια τεράστια διαφορά μεταξύ των κομμάτων των προγραμματικών δηλώσεων και του πολιτικού μας φορέα. Και ποια είναι αυτή? Ότι κανένα κόμμα δεν έχει καταθέσει προγραμματικές δηλώσεις στον Άριο Πάγο έτσι ώστε να έχει τη νομική δέσμευση για την υλοποίησή τους. Όλα είναι εξαγγελίες από τα μπαλκόνια που, όπως γνωρίζετε κι εσείς, δεν υλοποιούνται ποτέ. Σωστά? Έτσι. Και θα. Εδώ λοιπόν αυτό το τεράστιο κενό έρχεται να καλύψει ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευσης, ο οποίος κατέθεσε ιδρυτική διακήρυξη, καταστατικό λειτουργίας και προγραμματικές δηλώσεις στον Άριο Πάγο, όπου μέσα υπάρχουν 49.000 έργα ανοικοδόμησης, κοινής ωφέλειας, αλλά και έργα για τον πολιτισμό. Εμείς όμως καταθέσαμε στις πρώτες σελίδες των προγραμματικών δηλώσεων, επειδή όλα αυτά τα έργα, όπως αντιλαμβάνεστε, χρειάζονται μια τεράστια χρηματοδότηση. Κόστος. Καταθέσαμε και τα κεφάλαια από τα οποία θα αντλήσουμε τα χρήματα για να υλοποιήσουμε τα 49.000 έργα. Μάλιστα. Αυτά τα κεφάλαια είναι ύψους 8,5 τρισεκατομμυρίων ευρώ. Αν είναι πολλά και ακούγονται πολλά, αυτά είναι, και εγώ ήρθα να καταθέσω εδώ την αλήθεια. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν ο Άριος Πάγος, έχοντας στα χέρια του όλα αυτά τα κεφάλαια, εκ της θεσμικής του θέσης, και είναι πολύ σημαντικό αυτό να ακουστεί, ερεύνησε αυτά τα κεφάλαια ως προς την εγκυρότητά τους, την νομιμότητά τους και την ισχύ, και τα βρήκε όλα σύνομα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι εδώ υπάρχει νομική εκπροσώπηση του έθνους των Ελλήνων, υπάρχει ο πλούτος και υπάρχει και η νομική δέσμευση για να πραγματοποιηθούν όλα όσα υποσχόμαστε μέσα στις προγραμματικές δηλώσεις μας. Και επειδή με αφορά για το κεφάλαιο του πολιτισμού, να σας πω τουλάχιστον όσον αφορά τις αρχαιότητές μας, ότι θα συσταθεί επιτροπή η οποία θα αναδείξει όλους τους αρχαιολογικούς χώρους. Υπολογίζεται ότι υπάρχει ένας χάρτης περίπου 30.000 αρχαιολογικών χώρων που δεν έχουν αναδειχθεί. Μάλιστα. Θα τους καθαρίσει, θα τους αναβιώσει, έτσι ώστε αντιλαμβάνεστε ότι 30.000 τέτοια έργα, την τεράστια έγκλη που θα έχει η πατρίδα μας σε όλο τον κόσμο. Πραγματικά. Πραγματικά είναι καταπληκτικό αυτό. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τουλάχιστον για τις
αρχαιότητες που θα γίνουν και άλλα τεράστια έργα βέβαια. Δηλαδή σκεφτείτε τώρα αυτός ο ναός της Αφροδίτης, του Παρθενώνα της Θεσσαλονίκης, να είχε αναδειχθεί εκεί στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, στην πλατεία Αντιγονιδών. Μέσα στην πόλη θα ήταν πραγματικά κάτι πάρα πολύ. Ξέρετε κυρία Σενίου ότι ο ναός είναι 14 μέτρα ύψος. Ο κάθε κύωνας του είναι 7 μέτρα. Είναι, το συνολικό... είναι πεσμένοι οι κύωνες όμως. Οι κύωνες έχουν εξαφανιστεί από εκεί. Υπάρχουν μόνο 1-2 έτσι για να θυμόμαστε ότι κάπου υπήρχαν οι κύωνες, και τώρα με το μπάζωμα βέβαια δεν φαίνεται τίποτα. Ναι. Οι κύωνες, οι πιο πολλοί έχουν εξαφανιστεί, και κάποιοι από αυτούς είναι στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θεσσαλονίκης, όπου ο επισκέπτης μπορεί να αντιληφθεί το τεράστιο μέγεθος του ναού. Μάλιστα. Σκεφτείτε ότι 14 μέτρα ύψος είναι μια 5όροφη πολυκατοικία. Πραγματικά θεόρατη. Άρα αντιλαμβάνεστε τώρα, αν αυτό το μνημείο είχε αναδειχθεί, τι θα ήταν για την πόλη μας, τι τεράστια έγκλη θα είχε η πόλη μας. Πραγματικά, πραγματικά. Κύριε Κύρου, πραγματικά δεν θέλω να περνάει ο χρόνος. Είναι ένα πολύ αγαπημένο θέμα και για μένα όλο αυτό το θέμα της πολιτιστικής κληρονομιάς και αναφορά στις αρχαιότητες και όλα αυτά. Δεν ξέρω αν έχετε ολοκληρώσει όσα θα θέλατε να πείτε γύρω από το θέμα και γύρω από την τελευταία ερώτηση. Τουλάχιστον για αυτή τη στιγμή ναι, θα μου δώσετε όμως τη δυνατότητα σε άλλη εκπομπή να μιλήσουμε και για τον πνευματικό πλούτο, που και αυτός καταστρέφεται και αλλοιώνεται από όλη αυτή την κομματοκρατία, για τη γλώσσα μας και για όλα αυτά τα θέματα του πολιτισμού μας. Την επόμενη εβδομάδα την ίδια μέρα, κύριε Κύρου. Το κλείνουμε. Βεβαίως. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ωραία συζήτηση που είχαμε. Φίλοι και φίλοι, ελπίζω ότι και εσείς απολαύσατε αυτήν την κουβέντα. Μας αφορά όλους μας, είναι η κληρονομιά μας και πραγματικά θα έπρεπε να ερωτηθούμε εάν θέλουμε ο Ερμής του Πραξιτέλους να πάει παράδειγμα στη Νέα Υόρκη για 50 χρόνια και το εγγονάκι σας, το παιδί σας, το παιδί του παιδιού σας να μην μπορεί να δει μέχρι το τέλος της ζωής του τον Πραξιτέλη, εάν δεν μπορεί να ταξιδέψει στη Νέα Υόρκη. Δηλαδή να μην μπορούμε εμείς οι ίδιοι εδώ να δούμε τα πολύτιμα αυτά που αφορούν την κληρονομιά μας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εκπομπή. Μέχρι τότε να είστε καλά. Γεια σας.